Τόσο φτηνά, όσο κανένα, με τα τσαρούχια. 11, 8, 50, 50. Φωνά. 11, 8, 70. 70. Βρείτε ό,τι κι αν ψάχνετε. 11, 8, 70. 11, 8, 98. Στις πληροφορίες, Μανούλα. 14 784. Μη ώρα Ελλάδος, καλέστε 14 8 14. 14, 900. Και 1, και 4, και 5, 5, 4. Και 1, και 4, και 5, 5, 4. Για ραντεβού και πληροφορίες ΕΟΠΗ, καλέστε απλά 14 554.